και όχι για την περίπτωσή μου. Δεν βγαίνατε να ξαναμπείτε? Είμαι νοικιαστής και στην Ξάνθη, όπως θα ήμουν και σε κάθε άλλη πόλη. Γιατί δεν περνούσατε λίγο προς τα σκένδη μεριά και να ξαναμπείτε? Δηλαδή, να βγείτε λιγάκι προς τη Σοβιετική Ένωση και να ξαναμπείτε μετά. Α, ναι, αυτό ήταν εύκολο. Ναι. Νομίζω ότι αυτό έπρεπε να κάνετε. Νομίζω ότι είναι πολύ σωστό. Αφού κάναμε 700 χιλιόμετρα, να κάνουμε 100 και ξανάρθουμε μέσα, τι έγινε? Είπατε πριν για τον πάγκο σας. Τι ακριβώς είναι αυτός ο πάγκος που τον άκουσα 2 φορές μέχρι στιγμής? Κοίτα, είναι ένας πάγκος που επεξεργάζεται πάρα πολλά υλικά. Ξεκινώντας από τα οποιαδήποτε μαλακά ξύλα και καταλήγοντας σε υλικά που πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολα για τον τεχνίτη. Δηλαδή είναι πάρα πολύ δύσκολο να πάρεις ένα κομμάτι όστρακο και να το επεξεργαστείς. Είναι δηλαδή πιο σκληρό, ας πούμε, ξέρω ότι, από την πέτρα. Είναι κάτι ανάλογο με το σμάλτο που έχουν τα δόντια μας. Ειδονίζομαι όταν παλεύω με σκληρά υλικά. Ένα από αυτά θεωρώ και τη γλώσσα. Ειδονίζομαι πολύ σωστό. Όταν παλεύω με σκληρά υλικά. Πολύ σωστό. Μ' αρέσει ο έβαινος που είναι σκληρό υλικό, ας πούμε, ξέρω. Και εννοείται ότι παίρνετε τον έβαινο και τον σκαλίζετε? Ναι, έχω φτιάξει το σκύπτρο μου, έχω φτιάξει ένα καπάκι για το... Δεν το πιστεύω το σκύπτρο. Δεν θα με πείσετε ότι έχετε φτιάξει σκύπτρο. Τι είναι, μπαστούνι? Τι είναι? Πες το μπαστούνι, εγώ το λέω σκύπτρο γιατί δεν έχει λαβή, ας πούμε, μπαστούνι, ξέρεις. Αυτό πρέπει να το δώσετε στο μονάρχη Καρπαζόγλου, καλύτερα το σκύπτρο. Αυτό το σκαλίζω εδώ και 3-4 χρόνια, δεν έχει τελειώσει ακόμα, γιατί εγώ δεν τελειώνω τίποτα. Όλα τα αφήνω μισά. Μ' αρέσει αυτό. Λένε ότι στα τελειωμένα πράγματα μπαίνει ο θάνατος. Βέβαια. Από εκεί και πέρα τελειώνουν τα πάντα. Όταν φτάσει κανείς στο στόχο του και τον πετύχει, τι άλλο έχει να κάνει. Και για να φύγω από αυτό, για να φύγω από αυτή τη, ξέρεις, τη δυσκολία, έχω πει ότι εγώ το στόχο μου στη ζωή μου τον έχω βάλει τόσο μακριά που δεν μου φτάνουν 1000 ζωές για να τον φτάσω. Προς το παρόν λοιπόν ευλογημένες διαδικασίες, ατμοσφαιρικές καταστάσεις εν πλώ, ήρθα και σε άκουσα. Σε ευχαριστώ πολύ για τον υλικό, για το προνόμιο του υλικού. Και εγώ σε ευχαριστώ που μ' άκουσες. Ήρθα και σε άκουσα στα 980 και σάλταρα. Έμεινα άναυδη. Βεβαίως εγώ εμβάλλομαι στις ατμόσφαιρες 2-3 ανθρώπων που λατρεύω. Μου άρεσε πάρα πολύ. Μου άρεσαν όλα. Μου άρεσαν τα 4 μπουζούκια, γιατί υπήρχαν 4 μπουζούκια, ας πούμε. Μου άρεσε ο ήχος που βγήκε. Και όπως έχω στο κεφάλι μου εγώ τον ορισμό περί συναυλίας, αυτό το πράγμα θεωρώ συναυλία. Θεώρησα το χώρο σαν ένα χώρο άκρο συναυλιακό. Είσαι απολύτως ακριβής. Δεν ξέρω. Και είσαι απολύτως ακριβής. Γιατί αυτό που λένε συναυλία, τοποθέτησε στα πράγματα εκεί που πρέπει. Τους λέω συναυλία, τι εννοούμε όταν λέμε συναυλία? Τι εννοούμε? Λέμε ότι παρουσιάζουμε ένα σύνολο αυλών, γιατί εμείς αυλούς δεν έχουμε. Λέμε ότι συναυλιζόμαστε. Πώς συναυλιζόμαστε? Όταν ο καλλιτέχνης βρίσκεται 1 χιλιόμετρο μακριά από τον ακροατή του. Επομένως η λέξη συναυλία, σε αυτά που λένε συναυλίες, δεν ταιριάζει καθόλου και ακριβώς έκανες διάνα. Συναυλία είναι αυτό, συναυλιζόμαστε. Ακριβώς. Και όχι πώς λέγεται, ο αυλοκόλακας, συναυλοκολακιζόμαστε, που το έχουμε δει και αυτό, με φυλάκια επί σκηνής και διάφορες άλλες αηδίες, αλλά πολύ ψεύτικα. Όχι, ήταν πραγματικά μια πολύ μεγάλη στιγμή αυτή η επιστροφή. Είδατε ότι δεν πέφτει και καρφίτσα εκεί μέσα, γίνεται χαμός. Αυτό είναι ένα πρόβλημα, Μαλβίνα μου. Γιατί αυτή τη στιγμή σκέπτομαι ότι ίσως θα χρειαστεί να αλλάξω χώρο. Ξέρεις γιατί? Γιατί όπως είπες, έρχονται άνθρωποι που θέλουν να μπουν μέσα και δεν έχουν θέση. Μείναν 4 δικοί μου απ' έξω. Για μέρες. Αυτό το πράγμα είναι ανασταλτικό για αυτό που θέλω να κάνω εγώ. Υπάρχουν άνθρωποι, ας πούμε, που λένε μπορούμε να έρθουμε την τάδε μέρα και τους λένε από το μαγαζί ότι είμαστε, ξέρω εγώ τι, πριβέ, πώς το λένε αυτό. Εντάξει, ναι, ξέρω εγώ. Εντάξει, έτσι το λένε. Λοιπόν, και εγώ θέλω αυτός που θα έρθει να ξέρει ότι μπορεί να έρθει και να μ' ακούσει. Όχι να ψάχνεται 2-3 μέρες πριν και να του λένε ότι δεν έχει χώρο να μπούμε. Επομένως αυτές τις στιγμές, δηλαδή χθες, σήμερα, αύριο, κάνω αυτές τις συζητήσεις. Να αλλάξουμε λοιπόν, να πάμε σε ένα μεγάλο χώρο. Μάλλον θα αλλάξω χώρο. Πολύ καλό. Θα είναι λιγάκι μεγαλύτερο, όχι πάρα πολύ μεγάλο, να μην είναι χάος. Όχι αλάνα. Πέσουμε εκεί πέρα που λέμε, ας πούμε, ξέρω ότι στην απόσταση με τον κόσμο, αλλά υπάρχουν και άλλα προβλήματα που πρέπει να λυθούν. Δηλαδή, ο κόσμος κάποια στιγμή αισθάνεται την ανάγκη να χορέψει. Όμως επειδή είναι περιορισμένος,
Και επειδή η πίστα έχει γίνει πάλκο, δεν υπάρχει χώρος για να μπορέσει να χορέψει κανείς. Στο καινούργιο μαγαζί που συζητάω με 3 μαγαζιά, δεν ξέρω που θα καταλήξω. Το μαγαζί θα διαμορφωθεί με τέτοιο τρόπο που και εμείς δεν θα έχουμε σχέση με τις κοπελιές που μπαίνουν σαν κουρτίνα μεταξύ των καλλιτεχνών και των υπολείπων θαμώνων που δεν θέλουν εν πάση περιπτώσει να χορέψουν. Αλλά και εμείς θα ρίξουμε και κάνα τσιφτετέλεια. Και θα ρίξουμε τις πίστες αλλού ώστε να μπορεί καθένας να χορέψει χωρίς να είναι κοντά σε εμάς. Δηλαδή θα κάνουμε ένα μαγαζί αμερικάνικου τύπου αν θέλεις. Γιατί όχι, εμένα μου αρέσουν πολύ οι συγκερασμοί, όπως μου αρέσουν πολύ και στα τραγούδια σου. Δηλαδή το γεγονός ότι έσκασε μύτη πριν από λίγα χρόνια, εκείνο το τραγούδι για την κοινή αγορά, την κοινή, για την κοινή. Το βρήκα συγκλονιστικό. Δηλαδή μου αρέσει, επειδή μίλησες πριν για τη δυσκολία της γλώσσας που την αγαπάς. Μου αρέσει ότι μπήκες σε αυτούς τους δρόμους εδώ και πάρα πολλά χρόνια και βλέπεις όλα τα τραγούδια τώρα μόλις αρχίζουν να πιάνουν τόπο. Μερικά τραγούδια σου. Και αρχίζουν να φτάνουν στον κόσμο. Ήταν 10 χρόνια πριν γραμμένα. Πολλά από αυτά. Κοίταξε, εδώ έχω πάθει κάτι με σέναν τώρα. Ενώ θέλω να σε ακούω πολύ, έχω μονοπολίσει τη συζήτηση. Όχι, είναι δική σου. Παίζω στο γήπεδό σου σήμερα. Κοίταξε λοιπόν. Εγώ με το θέμα της εισόδου της Ελλάδος στην κοινή αγορά έχω τις αντιρρήσεις μου. Εγώ πιστεύω ότι η ανθρωπότητα όταν οργανώθηκε ο κόσμος πήρε το άτομο, το καλούπωσε, το βάλε σε πόλεις, το βάλε σε κράτη και καλά, το ξεζούμισε το άτομο και έχει φτάσει ο κόσμος στο έσχατο σημείο εκμετάλλευσης του ατόμου. Βλέπω λοιπόν ότι υπάρχει μια γενική τάση να βρει ο άνθρωπος πάλι τον εαυτό του. Βλέπουμε να διαλύονται συνασπισμοί κατά ανάγκη, δεν μπορούν πια να σταθούν. Και αυτό γίνεται όχι μόνο στη Σοβιετική Ένωση με το παραμύθι αυτό της δίθεν κατάρρευσης του Ανατολικού Μπλοκ, γιατί αυτό είναι άλλο θέμα και μην πέσουμε εκεί πέρα γιατί θα πάμε μακριά. Βλέπω λοιπόν ότι ο άνθρωπος, το άτομο, έχει την τάση να ξαναβρει τον εαυτό του γιατί τον έχει χάσει, τον έχουν πορτοποιήσει τον άνθρωπο, τον έχουν βάλει μέσα σε ένα καζάνι, τον έχουν κάνει μάζα, τον ονομάζουν οπαδό, του έχουν δώσει 1000 προσβολές. Και του έχουν δώσει και έναν τρόπο τέτοιον που να τις καταπίνει τις προσβολές αυτές. Και το άτομο, το αξιόλογο άτομο, αυτό μπορεί να προσφέρει στην κοινωνία. Έχει φτάσει σε σημείο να αρνείται υπηρεσίες σε αυτού του είδους εσχρές κοινωνίες. Υπάρχει λοιπόν μια τάση εξατομισμού που βάλετε από πολλές μεριές για λόγους σκοπιμότητας. Όμως αυτή είναι μια μοιραία κατάληξη. Και λέω λοιπόν την ώρα που όχι μόνο οι συνασπισμοί χωρίζουν, όχι μόνο τα κράτη διαλύονται και γίνονται ομάδες, το άτομο ψάχνει να βρει τον εαυτό του, εμείς ακολουθούμε αντίστροφη πορεία. Μπαίνουμε σε ένα συνασπισμό κρατών. Και βλέπω λοιπόν ότι το μέλλον θα δείξει αν έχω δίκιο. Βλέπω ότι η Ελλάδα ακολουθεί μια λάθος πορεία. Εγώ για την Ελλάδα θα έβλεπα, ας πούμε, την Ελλάδα την έβλεπα σαν μια ανοχήρωτη πόλη. Ευλογημένο αυτό που λες. Πες το μου και με το στίχο από το τραγούδι. Θα την έβλεπα σαν μια ανοχήρωτη πόλη. Θα ήθελα να είναι ανοχήρωτη πόλη. Και εγώ πιστεύω ότι κανένας δεν τα έχει με την Ελλάδα. Δηλαδή κάπου τα πράγματα είναι παρεξηγημένα. Κάπου φταίμε εμείς, όπως λέω στο κοινωνία, ότι εμείς τη φτιάξαμε αυτή την κοινωνία. Κάπου φταίμε εμείς και μεταβιβάζουμε συνεχώς τις ευθύνες μας. Και λέμε, ας πούμε, μας φταίνε οι Αμερικάνοι, μας φταίνε αυτοί. Εγώ ποτέ δεν δέχτηκα να μεταβιβάσω τις προσωπικές μου ευθύνες. Ποτέ δεν είπα ότι αυτός παρέσυρε εμένα, γιατί το θεωρώ υποτιμητικό. Και σε μια χώρα που έχει τόσους πνευματικούς ανθρώπους, είναι ντροπή να λέμε ότι είμαστε σε σημείο να μας παρασύρουν συνεχώς οι άλλοι. Μου αρέσει πολύ αυτό που λες για την εξατομίκευση, αν θέλεις. Βεβαίως μου θυμίζεις τώρα ένα στίχο που λέει ότι ο άνθρωπος είναι σαν την κάσια. Για να βγάλει την οσμή του πρέπει να τον συνθλίψεις. Και εσύ το ξέρεις καλύτερα από μένα το τι σημαίνει. Έχω συνθλίψει, έχω συντριβεί μάλλον. Και εκείνη τη στιγμή κάθομαι και γράφω ένα τραγούδι, σκαλίζω ένα όργανο ή ένα όστρακο ή ό,τι άλλο θέλεις. Θέλω να πω, πιστεύω πολύ στον παιδεμένο άνθρωπο. Κοίταξε, δεν νομίζω ότι πιστεύει η κοινωνία που έχει τα δικά της σταθμά, τα δικά της μέτρα, όταν μπορέσει, ας πούμε, ξέρω τι, από τον οργανισμό της μέσα και αποβάλει κάποιον, τον θεωρεί
συγκλημένο, όπως είπες, περιθωριακό, υποκοσμιακό, ας πούμε, έτσι. Όμως αυτό δεν συμβαίνει στον ίδιο. Αυτή είναι φαντασίωση της κοινωνίας. Ο αναχωρητής δεν είναι πάντοτε ο απαγοητευμένος, αυτός που έχει συνθλιβεί από τα πράγματα. Πρέπει να έχεις λύσει τους λογαριασμούς σου στην πόλη για να έχεις φύγει. Αυτό το ξέρω πάρα πολύ καλά πια. Στις προσωπικές στιγμές όμως, δηλαδή μέσα από έναν πόνο, είναι μυθολογία το ότι μέσα από τον πόνο βγαίνουν τα καλύτερα έργα, ας πούμε. Κοίταξε, ναι, νομίζω ναι, γιατί το να κάνεις τον άλλο να γελάσει είναι πάρα πολύ εύκολο. Εάν δεν έχεις να του πεις κανένα αστείο, του γαργαλάς να μασχάλει και γελάει. Ωραία. Βρίσκεται εδώ στο σημείο του πασιοριτώσει, το γαργαλάς και γελάει. Το γέλιο είναι εύκολο. Το θέμα είναι να θέσεις τον άλλον απέναντι στα πραγματικά του προβλήματα. Έχοντας περάσει ο ίδιος τα προβλήματα αυτά. Τα έχεις βιώσει τα προβλήματα αυτά και του δίνεις, εγώ αυτό τουλάχιστον κάνω, του δίνεις έναν τρόπο να τα ξεπεράσει. Δηλαδή λέμε, ας πούμε, και αναφερόμαστε σε τραγούδια αν θέλεις. Όπως σου είπα, αναφέρομαι στην κοινωνία. Και λέω, ναι, τι βλέπω την κοινωνία, δεν είναι σάπια, γιατί λέγανε κοινωνία ένοχη, παγιοκοινωνία, είσαι σκάρτη κάπου και σε κατηγορώ. Εγώ εκεί έχω αντίθεση. Γιατί λέω, όταν βάζεις απέναντι στην κοινωνία και της λες ότι είναι σκάρτη, άπονη και την κατηγορείς, έχεις τεθεί εκτός κοινωνίας αυτομάτως εσύ, μόνος σου.